Λοιπόν, προηγουμένως μιλήσαμε με τον κύριο Φώτη Κουρμούση για όλα τα θέματα που αφορούν τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών, αλλά και αναφερθήκαμε και στον νόμο Κατσέλη. Καλό θα ήταν να πάμε όμως να μιλήσουμε ειδικότερα για τον νόμο Κατσέλη με κάποια ειδική, και η ειδική είναι η κυρία Σοφία Τσίπτσε, η οποία είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή, είναι δικηγόρος και είναι διαμεσολαβήτρια και επομένως έχει πολλά να μας πει γι' αυτό και για το τι ισχύει μέχρι τώρα και τι αναμένεται ή προβλέπεται να ισχύσει, εάν φυσικά έτσι μπορεί να διαβλέψει τι θα γίνει με αυτό το θέμα με την πρώτη κατοικία. Χαίρετε, καλό μεσημέρι. Γεια σας, καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε σήμερα ένα εργαλείο που λέγεται νόμος Κατσέλη, ο οποίος εμπλουτίστηκε ή εν πάση περιπτώσει διανθίστηκε με νέες διατάξεις και έγινε ο νόμος Σταθάκη. Ο ίδιος νόμος είναι. Είναι ο ίδιος νόμος. Είναι ο ίδιος νόμος. Από εκεί και πέρα, αυτό το εργαλείο μέχρι στιγμής είναι ένα καλό εργαλείο, ένα ικανοποιητικό εργαλείο. Δηλαδή μπορεί κάποιος να βγει από αυτό αλόβητος, να πάρει αυτά που θέλει από το δικαστήριο, να μπορέσει να σώσει το σπίτι του. Κοιτάξτε, πανάκια δεν είναι τίποτα. Όταν έχουμε απέναντί μας έναν υπερχρεωμένο φιλέτη, δεν μπορούμε να του υποσχεθούμε ότι ακόμα και αν έχει όλες τις προϋποθέσεις, ότι αν χρησιμοποιήσει ένα νομικό εργαλείο θα βγει αλόβητος και θα ξεκαθαρίσει εντελώς όλες τις οφειλές του. Ο νόμος Κατσέλη Σταθάκη ξεκίνησε να λειτουργεί μόλις ξεκίνησε η κρίση το 2010 και ήδη μετά 8 χρόνια λειτουργίας μπαίνουμε στο 9ο χρόνο. Έχει βοηθήσει αρκετά νοικοκυριά, γιατί απευθύνεται στα φυσικά πρόσωπα, δεν απευθύνεται σε επιχειρηματίες. Έχει βοηθήσει όλο αυτό το διάστημα της λειτουργίας του αρκετά πρόσωπα. Βέβαια, εντάξει, σε κάθε νόμο υπάρχουν και τροτά σημεία. Έχει διαμορφωθεί για αυτό το λόγο πάρα πολλές φορές. Είναι όμως ένας νόμος ο οποίος δίνει την δυνατότητα να πολεμήσει ο φιλέτης για την διάσωση της κύριας κατοικίας του. Μάλιστα. Τη διάσωση της κύριας κατοικίας και μόνο. Και να ρυθμίσει φυσικά και τις οφειλές του. Όχι δεύτερα, τρίτα σπίτια, εξοχικά, βίλες, κότερα κτλ. Όχι. Μόνο την πρώτη κατοικία. Μόνο την πρώτη κατοικία. Από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι τα υπόλοιπα πληστηριάζονται. Εφόσον υπάρχουν οι προϋποθέσεις, μπορεί να σωθούν και τα υπόλοιπα ακίνητα. Αλλά κρίνεται κατά περίπτωση από το αρμόδιο ειρηνοδικείο. Μάλιστα. Τώρα, αυτός ο μηχανισμός, κατά τη γνώμη σας, έχει λειτουργήσει ικανοποιητικά όλα αυτά τα χρόνια από τότε που θεσπίστηκε? Δηλαδή, έχει δώσει λύσεις? Είναι ένας νόμος που, όπως είπαμε, είναι αρκετά χρόνια. Έχει σώσει πολλά νοικοκυριά. Υπάρχει το καθεστώς του άρθρου 9 παράγραφος 2 που αφορά τη διάσωση της κύριας κατοικίας, οπότε πολλοί που απευθύνθηκαν στον νόμο και είχαν όλες τις προϋποθέσεις που θέτει ο νόμος κατάφεραν και διάσωσαν την κυρία τους κατοικία και ρύθμισαν και τις υπόλοιπες οφειλές τους. Θεωρώ πως είναι ένας ευεργετικός νόμος με όλα τα τροτά του σημεία. Οπότε θεωρώ πως είναι σκόπιμο να συνεχίσει να υφίσταται με το προνόμιο της διάσωσης της κύριας κατοικίας, γιατί δεν είναι ένας μνημονιακός νόμος. Δεν ήρθε δηλαδή για να τελειώσει κάποιες υποχρεώσεις μνημονιακές. Είναι ένας νόμος που μετοσιώθηκε από το δίκαιο της αφαιρεγγιότητας, της αστικής αφαιρεγγιότητας που πρέπει να υπάρχει στην Ελλάδα, και θεωρώ ότι πρέπει να συνεχίσει να υφίσταται ο νόμος αυτός με την διάσωση της κύριας κατοικίας. Οπότε αναμένουμε τώρα τις εξελίξεις πώς θα διαμορφωθεί από την 1η Μαρτίου. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό.